δεν σημαίνει ότι θα έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα, ούτε αν κάνουμε σε μικρότερα διαστήματα χημειοθεραπεία θα έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα, είναι τυποποιημένα. Επομένως, το έχουμε πει αυτό που έχουμε αναφέρει. Οι συνδυασμοί είναι αυτά τα φάρμακα που βλέπετε, να μην σας κουράζω, και ο λόγος είναι γιατί βρέθηκε ότι το κάθε φάρμακο σε ποια γραμμή θεραπείας μπορεί να βοηθήσει και να δώσει να έχουμε όφελος όσον αφορά την επιβίωση και το διάστημα ελεύθερου νόσου, για να μην σας κουράζω πολύ με τέτοια. Αυτά είναι λίγο κάτι σαν τελευταία, γίνεται προσπάθεια μεγάλη στο να διευρυθεί ο ορίζοντας της χημειοθεραπείας, ο θεραπευτικός των φαρμάκων, αλλά βέβαια ακόμα έχουμε πολύ δρόμο μπροστά. Βρίσκονται κάθε φορά κάποια φάρμακα τα οποία τα προσθέτουμε στη φαρέτρα μας. Προσπαθούμε να τα αξιοποιήσουμε όσο γίνεται καλύτερα. Βέβαια όμως δεν είναι και τόσο εύκολο πράγμα. Εκείνο που θα ήθελα να θυμάστε είναι ότι η χημειοθεραπεία στον καρκίνο μας και γενικά στον καρκίνο, παρόλο ότι υπάρχουν τοξικότητες και τα προβλήματά της, έχει θέση, βοηθάει, πρέπει, έχει μεγάλη σημασία δηλαδή ο ρόλος της χημειοθεραπείας. Δυστυχώς, βέβαια, θα μπορούσαμε να, αν θέλω να πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα μπορούμε, εφόσον η μοριακή βιολογία καταφέρει να μας λύσει πολλές απορίες, θα μπορούμε να την αξιοποιούμε καλύτερα, οπότε να βελτιστοποιήσουμε το όφελος που από μια χημειοθεραπεία. Βέβαια, μέχρι τότε έχουμε πολύ δρόμο. Σας ευχαριστώ και ελπίζω να μην σας κούρασα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ανθόπουλο για την ωραία παρουσίαση. Εγώ θα σας πω πολύ λίγα λόγια κυρίως για την ορμονοθεραπεία, αλλά και λίγα πράγματα για την ακτινοθεραπεία που δεν καταφέραμε να έχουμε ακτινοθεραπευτή μαζί μας σήμερα. Όπως αναφέρθηκε πριν, πρέπει να χωρίσουμε την αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού σε νόσο τοπική, αρχικό στάδιο δηλαδή και προχωρημένο στάδιο. Στο αρχικό στάδιο μπαίνουν μέσα 4 θεραπείες. Το χειρουργείο, η χημειοθεραπεία, η ακτινοθεραπεία και η ορμονοθεραπεία. Τα 3 τελευταία με ερώτηση κάθε φορά. Στη μεταστατική νόσο, στο προχωρημένο δηλαδή στάδιο, σπάνια παίζει ρόλο η χημειοθεραπεία, εδώ χρειαζόμαστε ορμονοθεραπεία, χημειοθεραπεία και τις καινούργιες βιολογικές θεραπείες. Δύο λόγια για την ακτινοθεραπεία. Η ακτινοθεραπεία είναι θεραπεία τοπική. Χρησιμοποιούμε ακτίνες Χ για να σκοτώσουμε τα ακτινικά κύτταρα και να συρρινώσουμε όντως. Είναι είτε συμπληρωματική, δηλαδή δίνεται μετά το χειρουργείο και κυρίως δίνεται τότε όταν δηλαδή δεν έχουμε ολική μαστεκτομή, όταν κάνουμε ένα μέρος του μαστού μαζί με τον όγκο, τότε έτσι απλά να πω αποστηρώνουμε ό,τι μένει με ακτινοβολία. Ή στην περίπτωση που βγαίνει ο μαστός, όταν έχουμε πολλούς θετικούς λεμφαδένες. Δίνεται είτε στο στήθος, είτε μασχάλη και υπερκλείδια χώρα, εκεί που θα υπήρχαν οι λεμφαδένες. Και άλλος τρόπος που χρησιμοποιούμε την ακτινοθεραπεία είναι αναποφυστικά. Σε ασθενή με μεταστατική νόσο, παράδειγμα, μια κυρία με μετάσταση στα οστά που πονάει, θα ακτινοβολήσουμε. Τα μηχανήματα που χρησιμοποιούμε μοιάζουν με τους αξονικούς. Ο ασθενής ξαπλώνει αυτό που φαίνεται εκεί σαν κρεβάτι και από πάνω περνάει αυτό το μαύρο που είναι η πηγή. Δέστε εδώ την ασθενή όπως είναι ξαπλωμένη. Το μηχάνημα πάνω η πηγή που το μηχάνημα αυτό κινείται και η αδερφή εδώ θα βρει το σωστό σημείο. Όσοι από εσάς έχετε κάποια εμπειρία, θα θυμόσαστε ότι πρώτα βάζουμε τα σημάδια, κάνουμε το σχεδιασμό και στη συνέχεια ξεκινάει η ακτινοβολία. Εδώ είναι στη σωστή θέση για μια ακτινοθεραπεία μαστού, ξαπλωμένη αυτή η κυρία. Η ακτινοθεραπεία είναι τοπική θεραπεία. Και ο μαστός είναι ένα επιφανειακό όργανο. Δεν στέλνουμε δηλαδή ακτίνες Χ στο βάθος του σώματος. Άρα και οι παρενέργειες είναι ελάχιστες. Οι πιο συνηθισμένες είναι ελαφρά κόπωση, κοκκινίζει το δέρμα σαν να έχει πάθει έγγραμμα από τον ήλιο. Και μετά από μερικούς μήνες παίρνει ένα σκούρο χρώμα και έχει ελαφρύ είδημα, λίγο πρίξιμο και σκληρότητα, που μετά από λίγους μήνες φεύγει. Άλλοτε 2-3 μήνες, άλλοτε μπορεί να πάει 4-5 μήνες. Σίγουρα όμως μετά από μερικούς μήνες ο μαστός είναι τελείως φυσιολογικός. Τώρα λίγα πράγματα για την ορμονοθεραπεία. Τη συνέχεια δηλαδή μετά από την ακτινοθεραπεία. Μερικές γυναίκες θα συνεχίσουν με το χαπάκι του μαστού.
τώρα σχηματικά. Η κύκλη είναι κύτταρα, καρκινικά. Και το τετράγωνο του πορτοκαλί επάνω είναι η γυναική ορμόνη. Όταν οι κίτρινοι κύκλοι, δηλαδή τα καρκινικά κύτταρα, ακουμπήσουν την γυναική ορμόνη, δηλαδή το ένα κύτταρο ακουμπάει το τετράγωνο που είναι η γυναική ορμόνη και του λέει πολλαπλασιάσουν. Πολλαπλασιάζεται και μεγαλώνει τον όγκο. Τα δύο πράσινα κύτταρα δεν θέλουν να ακουμπήσουν την γυναική ορμόνη. Άρα υπάρχουν οι όγκοι που είναι όρμονο ευαίσθητοι ή όρμονο εξαρτώμενοι, σε αυτούς τους οποίους θα χρησιμοποιήσουμε την ορμονοθεραπεία και άλλοι που δεν είναι ορμονοεξαρτώμενοι, δώσουμε το χαπάκι το ίδιο. Άρα, ξέροντας αυτό, σκέφτεται ο ερευνητής τι πρέπει να κάνει. Πρέπει να βάλει ένα τοίχο ανάμεσα στη γυναική ορμόνη και στα κύτταρα, ή να βάλει ένα τοίχο, αλλά να ελαττώσει και την παραγωγή της γυναικείας ορμόνης, να την εξαφανίσει αν είναι δυνατόν. Οπότε υπάρχουν δύο τρόποι τώρα ορμονοθεραπείας. Ή θα δώσουμε ένα χαπάκι, το οποίο θα λειτουργήσει σαν τείχος και τα κύτταρα, τα πορτοκαλί δεν θα φτάσουν ποτέ τη γυναική ορμόνη, ή θα δώσουμε το χαπάκι, αλλά αυτό δεν θα καλύψει 100%, θα πρέπει να εξαφανίσουμε όσο πιο πολύ γυναική ορμόνη μπορούμε. Ούτε και αυτό είναι πάντα τελείως λογικό, γιατί φανταστείτε να εξαφανίσουμε τη γυναική ορμόνη από μια γυναίκα. Είναι λίγο αδύνατο, λίγο παράλογο. Άρα η ορμονοθεραπεία στηρίζεται στην ύπαρξη όχι αυτών των υποδοχέων που λέμε στα κύτταρα, δηλαδή τα πορτοκαλί ή τα πράσινα κύτταρα. Είτε έχουν θετικούς υποδοχείς, είτε δεν έχουν. Υποδοχής ER και PR, ιστρογόνων και προγεστερόνης. Τα φάρμακα που λειτουργούν, τα χαπάκια που λειτουργούν σαν τείχος, είναι φάρμακα όπως το αμοξιφένη, λετραζόλη και αναστραζόλη. Και το άλλο δίπλα, το LHH, είναι φάρμακα τα οποία ελαττώνουν την παραγωγή της γυναικείας ορμόνης. Η ορμονοθεραπεία δηλαδή είναι κυρίως χαπάκι. Είναι το χάπι για το καρκίνο του μαστού. Ή τα χάπια μαζί με εκείνο το LHH που σταματάει την παραγωγή της γυναικείας ορμόνης, που γίνεται με ένεση. Μία φορά κάθε 3 μήνες. Ή τα αμοξιφένη μπορεί κάποιος από εσάς να την έχει δει. Η αναστραζόλη, αυτά είναι, η αμοξιφένη και η αναστραζόλη είναι τα δύο πιο συνηθισμένα χάπια που χρησιμοποιούμε τα τελευταία χρόνια. Βέβαια τώρα με τα πολλά γεννώσεις να έχουμε πάρα πολλά από αυτά. Παίρνουμε τώρα 2-3 περιπτώσεις. Έχουμε μια ασθενή με τοπική νόσο που χειρουργήθηκε. 3 εβδομάδες μετά θα κάνει τις χημειοθεραπείες της συνήθως 8 και 3 εβδομάδες μετά θα ξεκινήσει την ακτινοθεραπεία για 4 με 6 εβδομάδες. Μετά ή ταυτόχρονα με την ακτινοθεραπεία θα ξεκινήσει η γυναίκα την ορμονοθεραπεία. Ένα χάπι για 5 χρόνια ή μια ένεση κάθε 3 μήνες για 2 χρόνια. Μπορεί βέβαια, δεν θα κάνουμε όλες οι γυναίκες ακριβώς την ίδια, δεν θα ακολουθήσουν τον ίδιο αλγόριθμο. Μπορεί να χειρουργηθεί μια γυναίκα, μετά από 3 εβδομάδες να κάνει μόνο ακτινοθεραπεία, να μην χρειάζεται χημειοθεραπεία και να χρειαστεί ορμονοθεραπεία. Ή μπορεί μια άλλη γυναίκα να χρειαστεί χειρουργείο, μόνο χημειοθεραπεία, όχι ακτινοθεραπεία, γιατί θα της έχουμε βγάλει όλο το μαστό, και πάλι ορμονοθεραπεία. Ή και μια γυναίκα μπορεί να χρειαστεί χειρουργείο, χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία, αλλά όχι ορμονοθεραπεία, γιατί τα κύτταρά της είναι όλα πράσινα και δεν έχει νόημα να δώσουμε ορμονοθεραπεία. Άρα, με δύο λόγια, στην τοπική νόσο, μετά που θα έχουμε χειρουργήσει τη γυναίκα, θα έχουμε ή δεν θα έχουμε κάνει χημειοθεραπεία και ακτινοθεραπεία. Αν είναι θετική, αν έχει δηλαδή θετικούς ορμονικούς υποδοχείς, έναν όγκο όρμονο ευαίσθητο, θα δώσουμε ένα χαπάκι για 5 χρόνια. Και θα κάνουμε μία ένεση κάθε 3 μήνες για 2 χρόνια. Στη μεταστατική νόσο θα δώσουμε μόνο ορμονοθεραπεία. Δηλαδή υπάρχουν γυναίκες, εδώ να πω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε, υπάρχουν γυναίκες που έχουν παράδειγμα μεταστάσεις μόνο στα κόκαλα, στα οστά. Αυτό δεν είναι τόσο φοβερό όσο ακούγεται. Γιατί σε αυτή τη γυναίκα μπορεί απλά να δώσουμε ένα χαπάκι και να πάει πολύ καλά για πάρα πολλά χρόνια. Θα δώσουμε ένα χάπι κάθε μέρα για πολύ καιρό, μέχρι να βγει κάτι καλύτερο ή μέχρι να μην απαντάει στο χαπάκι και να αλλάξουμε σε ένα άλλο χαπάκι. Τα πιο συνηθισμένα φάρμακα είναι αυτά που φαίνονται εδώ. Πάλι η αναστραζόλη και το αμοξιφένη είναι τα πιο συχνά. Πώς όμως θα δώσουμε? Ποια ορμονοθεραπεία θα δώσουμε? Σε μια γυναίκα που είναι πρώην νοπαυσιακή, έχει δηλαδή ακόμα περίοδο, θα πρέπει να δώσουμε τα αμοξιφένη, δηλαδή να βάλουμε τον τοίχο ανάμεσα στα κύτταρα και την ορμόνη, αλλά να σταματήσουμε την παραγωγή ορμόνης. Ενώ σε μια γυναίκα που είναι μετανοπαυσιακή, δεν έχει δηλαδή περίοδο και άρα έχει λιγότερα ιστρογόνα, λιγότερη γυναική ορμόνη, φτάνουν μόνο τα χαπάκια. Μόνο τα χαπάκια εδώ δεν θα είναι τα αμοξιφένη, θα είναι μια άλλη ομάδα φαρμάκων που λέγονται αναστολής αρωματάσεις ή πιο συνηθισμένη είναι αναστραζόλη και λιτραζόλη. Πώς θα παίρνει η ασθενής το χαπάκι? Το παίρνει μια φορά την ημέρα, την ίδια περίπου ώρα, όχι σαν αντιβίωση, αλλά αν αποφασίσει να το παίρνει πρωί, θα το παίρνει πάντα πρωί, ή αν αποφασίσει να το παίρνει απόγευμα, πάντα απόγευμα.
Και δεν έχει σημασία λοιπόν αν είναι πρωί ή απόγευμα. Ούτε έχει ιδιαίτερη σημασία αν είναι πριν ή μετά το φαγητό. Εντάξει, καλό είναι να μην το πάρει την ώρα που τρώει. Μερικές παρενέργειες τώρα. Το πιο συνηθισμένο φάρμακο, η ταμοξιφένη που δίνουμε στις πρώην νοποσιακές γυναίκες, προκαλεί συμπτώματα ενόχλησης, δηλαδή εξάψεις κυρίως. Μπορεί να προκαλέσει ναυτία, φουσκώματα στο στομάχι, αύξηση βάρους. Αυτό το κάνει με κατακράτηση υγρών, διαταραχή της περίοδου, κράμπες στα πόδια, ελάττωση μαγνησίου, κατάθλιψη σε κάποιες γυναίκες, αυξάνει την πιθανότητα θρομβώσεων και μπορεί να δημιουργήσει πολύ σπάνια κάποια προβλήματα όρασης. Ταμοξιφένη ξέρουμε ότι δεν πρέπει να δώσουμε σε μια γυναίκα που έχει κάνει θρόμβωση στα πόδια, ή πνευμονική εμβολή ή εγκεφαλικά επεισόδια. Αυτά τα ρωτάει πάντα ο γιατρός, οπότε δεν χρειάζεται να ασχολείται ο ασθενής. Οι παρενέργειες των άλλων φαρμάκων που δίνουμε στις μετενοικοψηφιακές γυναίκες είναι περίπου ίδιες, με τη διαφορά ότι εδώ προκαλούν και οστεοπόρωση. Προκαλούν αρθραλγίες και οστεοπόρωση. Κόπωση πάλι, ελαφρά ζάλι, αυξάνουν το επίπεδο της χολυστερίνης, άρα μια γυναίκα που μετενοικοψηφιακή που παίρνει χαπάκι, πιθανόν να έχει και αυξημένη χολυστερίνη, για την οποία πρέπει να ρωτήσει τον παθολόγο της τι πρέπει να κάνει. Πάλι εξάψεις μπορεί να προκαλέσει το φάρμακο, αύξηση βάρους με κατακράτηση υγρών και ναυτία. Πιο σπάνιες είναι είδημα, ρίξιμο δηλαδή, απώλεια όρεξης, δυσχυλιότητα ή διάρκεια, διαταραχές των γενώσεων και διαταραχές του ύπνου. Εδώ είναι όλες οι παρενέργειες και των δύο φαρμάκων μαζί. Το σημαντικό είναι ο γιατρός ο ασθενής να αναφέρει στον γιατρό του τις παρενέργειες, γιατί πάντα υπάρχει μια λύση, οποιαδήποτε και να είναι παρενέργεια. Έτσι, απλά για να θυμόσαστε να σας πω ότι με απλή μικρή δόση βιταμίνης Ε οι εξάψεις μπορεί να βελτιωθούν. Με σωστή διατροφή, με πολλούς χυμούς λίγα, με άσκηση, οι παρενέργειες που μοιάζουν με την ημινόκοψη βελτιώνονται αρκετά. Άρα, το σημαντικό είναι να αναφέρουμε οτιδήποτε περίεργη παρενέργεια έχουμε στο γιατρό και ο γιατρός θα αποφασίσει αν χρειάζεται ή αν υπάρχει τρόπος να την αντιμετωπίσει. Και τελειώνοντας, πρέπει πάλι να πω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι ο καρκίνος του μαστού υπάρχουν ποσοστά που θεραπεύεται πλήρως. Ανέφερε πριν ο κ. Ανθόπουλος ότι αυξάνει το ποσοστό ίασης. Αυτό είναι πραγματικότητα. Πολλές γυναίκες έχουν θεραπευτεί από καρκίνο του μαστού. Η πρόληψη όμως και η πρώιμη διάγνωση είναι καλύτερη θεραπεία. Ευχαριστώ πολύ. Η επόμενη ομιλήτρια είναι η κυρία Μπιτλόγλου, που θα μας πει λίγα πράγματα τώρα για τη διατροφή. Η ασθενής έχει χειρουργηθεί, έλαβε χημειοθεραπεία ή ορμονοθεραπεία. Τι θα κάνει από εκεί και πέρα, τι περνάει από το χέρι της να κάνει. Θα μας πει λίγα πράγματα για όλα αυτά, η κυρία Μπιτλόγλου. Τη διατροφή στην πρόληψη του καρκίνου. Ερχόμενοι σήμερα εδώ, πίστευα ότι θα μιλήσουμε για την πρόληψη. Όπως και μιλήσαμε, προχωρήσανε οι γιατροί και σε δεύτερο στάδιο, φτάσαμε στη θεραπεία. Τους γιατρέψαμε στο τέλος και νομίζω ότι είναι η ευχάριστη πλευρά της βραδιάς. Εγώ έπρεπε να σας πω ότι η πρόληψη του καρκίνου, όσον αφορά το κομμάτι της διατροφής, είναι η μεσογειακή διατροφή. Δηλαδή, από την αρχή ως το τέλος, όπως μίλησαν οι γιατροί, η διατροφή παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί καθημερινά στον οργανισμό μας παράγονται κύτταρα, που ορισμένα από αυτά γεννιούνται ελαττωματικά. Στο νοσοποιητικό μας σύστημα έχει τη δυνατότητα της καταστροφής και της απομάκρυνσης των ασθενών κύτταρων, ορισμένα όμως από αυτά επιμένουν και είναι αυτά που μας δημιουργούν αργότερα το πρόβλημα. Ο καρκίνος είναι ένα σύνθετο και πολυπαραγωγικό νόσημα που στις περισσότερες φορές οφείλεται σε βλάβη του γενετικού υλικού και στην επίδραση των περιβαλλοντικών διαφόρων παραγόντων. Η διατροφή ανήκει σε έναν από αυτούς τους παράγοντες, οι οποίοι καθορίζουν πάρα πολύ την εμφάνιση και την εξέλιξη της νόσου. Δεν θα μπορούσε κανείς να φανταστεί ότι η διατροφή θα έπαιζε τόσο σημαντικό ρόλο, αλλά τα τελευταία χρόνια δημοσιεύονται όλο και περισσότερες μελέτες, οι οποίες συνδέουν τη διατροφή με τον καρκίνο του μαστού, του ορθού και του προστάτη. Είναι με πάρα πολλές μελέτες. Τα τρόφιμα λοιπόν περιέχουν μέσα τους ουσίες που επηρεάζουν θετικά το κομμάτι αυτό
και ορισμένες τροφές από αυτές απομακρύνουν και τα καρκινικά κύτταρα, γιατί έχουν κάποιες ουσίες μέσα που βοηθούν σε αυτό. Ιδιαίτερη σημασία έχει επίσης η συντήρηση των τροφίμων και ο τρόπος που τα μαγειρεύουμε. Τρόφιμα κακώς συντηρημένα είναι καλύτερα να μην τα μαγειρεύσουμε. Η καρκινογέννηση λοιπόν ενοχοποιείται για πολλά από τα πρόσθετα των τροφίμων, γι' αυτό είναι καλύτερα για εσάς όταν θα παίρνετε ένα προϊόν να βλέπετε πάρα πολύ καλά την ετικέτα του. Όταν αγοράζετε τρόφιμα, αυτά τα τρόφιμα να είναι όσο γίνεται πιο κοντά στα βιολογικά, όσο είναι αυτό εφικτό. Η αποθήκευση των προϊόντων που δεν είναι τυχαία, γιατί πολλές φορές κατηγορούμε γιατί βάζουν κάποια συστατικά. Ο κόσμος έχει πληθύνει. Τα τρόφιμα ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Άρα και αυτά πρέπει να προφυλαχθούν για να φτάσουν στα χέρια μας ακέραια. Δεν υπάρχουν περασμένα. Οπότε όλα αυτά χρησιμοποιούν οι βιομηχανίες διάφορα συστατικά, τα οποία κάνουν κακό στην υγεία μας. Από την άλλη, στα τρόφιμα υπάρχουν και κάποιες ουσίες με αντικαρκινική δράση. Θα έχετε ίσως ακούσει για τα αντιοξειδωτικά. Τα αντιοξειδωτικά υπάρχουν σε όλα τα φρούτα και τα οργανικά και όχι μόνο, και έχουν έναν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, δεσμεύουν τις ελεύθερες ρίζες από τον ανθρώπινο οργανισμό και επομένως μειώνουν και την καταστροφή των κυταρικών συστατικών, όπως των λιπιδίων, των πρωτεϊνών, του DNA, και λέμε πρώτα των λιπιδίων, διότι το πρώτο πράγμα που οξυδώνεται στον οργανισμό μας είναι τα λιπίδια μας. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτή την ιδιότητα των αντιοξειδωτικών αποτελεί ένας από τους βασικότερους προστατευτικούς μηχανισμούς του κυτάρου. Γιατί οι γιατροί μας λέγανε, εφόσον το κύτταρο έχει πάθει την πλάτη. Εμείς μιλάμε τώρα για το πώς θα προφυλάξουμε από αυτή την πλάτη. Ο οργανισμός λοιπόν διαθέτει δικά του αντιοξειδωτικά, τα οποία αυτά αντιοξειδωτικά εμπλουτίζονται και κάθε μέρα υπάρχουν ανάγκες, τις οποίες χρησιμοποιεί ένα μέρος από αυτά τα αντιοξειδωτικά, και επιπλέον προσθέτουμε αυτά μέσα από τη διατροφή μας. Τα αντιοξειδωτικά είναι πάρα πολύ γνωστά, σίγουρα ξέρετε όλοι σας τη βιταμίνη Ε και τη βιταμίνη Σ, το β-καροτένιο, το λικοπένιο, αλλά εκεί που θέλω να σταθώ είναι ότι όλοι ξέρουμε για αυτές τις βιταμίνες, αλλά θα πρέπει και τις βιταμίνες αυτές να τις παίρνουμε με υπόδειξη του γιατρού ή με την έγκριση του γιατρού, γιατί πολλές φορές αυτές οι πολύ καλές αντιοξειδωτικές βιταμίνες μπορεί να μας βοηθήσουν να οξυδώσουμε περισσότερο τον οργανισμό μας. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που έχουν δείξει αυτή τη συσχέτιση ανάμεσα σε τροφές πλούσιες σε αντιοξειδωτικά συστατικά, όπως είναι τα φρούτα, τα οργανικά, η χυμή, τα αφεψίματα τσαγιού, καθώς και άλλα πολλά για την πρόληψη του καρκίνου. Επειδή όταν πούμε για ένα φρούτο, για ένα λαχανικό, δεν χρειάζεται να παίρνουμε μονομερώς κάποιο από αυτά. Θέλω να θυμάστε ότι το κάθε φρούτο συνεργάζεται με το άλλο φρούτο και τα λαχανικά το ίδιο. Πηγαίνουμε παρέα, δεν πάει κανένα ποτέ μόνο. Και αν έχετε να προτιμήσετε μεταξύ χυμών και φρούτων, με φάτε το φρούτο, είναι προτιμότερο. Εκεί που γράφουμε τα αφεψίματα τσαγιού, πολλοί έχουν την εντύπωση ότι πίνοντας αρχικά ως πρόληψη το τσάι, και ειδικά το πράσινο τσάι που πολλοί συζητάνε, παίρνουν απίστευτες ποσότητες. Εγώ έχω να σας προτείνω το εξής. Την περίοδο που θέλετε να κάνετε πρόληψη, θα πίνετε οπωσδήποτε 2 με 2,5 φλιτζάνια του τσαγιού τσάι. Όχι κούπες, όχι λίτρα, όχι κάτι τέτοιο. Όταν βρίσκεσαι σε περίοδο θεραπείας, ανάλογα με τη θεραπεία, δηλαδή μια γυναίκα με καρκίνο μαστού θα είναι καλό να πίνει 3 με 4 φλιτζάνια τσαγιού πράσινου, ενώ ένας κύριος που έχει προστάτη θα πρέπει να πίνει 12 με 13 την ημέρα, για να πούμε ότι κάτι κάνει. Επίσης, μια προστατευτική λειτουργία που εκτός από αυτό που είπαμε, υπάρχει μια συνεργασία μεταξύ των διαφόρων αντιοξειδωτικών των τροφίμων
Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ οι βιταμίνες είναι οι πηγές αυτές των αντιοξυδοτικών στα τρόφιμα. Τα πιο σημαντικά και αυτά που κάνουν πολύ σοβαρή δουλειά είναι τα φλαβονοειδή. Όλα βέβαια, αλλά ιδιαίτερα αυτά. Είπαμε προηγουμένως ότι τα αντιοξυδοτικά υπάρχουν και μέσα μας. Αυτά είναι τα αντιοξυδοτικά ένζημα που ενεργοποιούνται και αυτά με τη σειρά τους. Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Στο νηπάκι που σας έχουν μοιράσει, γράφουν για την άσκηση. Η άσκηση, το περπάτημα, ενεργοποιεί τα αντιοξυδοτικά που έχουμε ενδογενώς στον οργανισμό μας. Είναι πολύ απλά πράγματα. Λοιπόν, εκτός από τις ουσίες που είπαμε κτλ., η σύσταση της διατροφής μπορούμε να τη χωρίσουμε σε τρεις κατηγορίες: το λίπος, τις πρωτεΐνες και τους υδατάνθρακες, τα οποία επηρεάζουν γενικά την υγεία καθώς και την εμφάνιση διαφόρων τύπων καρκίνου. Θα σταθώ λίγο εδώ, γιατί βλέπω και τον χρόνο μου. Είναι, θεωρώ, πάρα πολύ σημαντικό να προσέξει κανείς για πρόληψη αλλά και για αντιμετώπιση πάρα πολύ τη διατροφή του. Να γυρίσει πάλι στην μεσογειακή διατροφή, να αφήσει του δυτικού τύπου διατροφή, δηλαδή να έχει 3 κυρίως γεύματα, πρωινό, μεσημεριανό και βραδινό, και 2 ενδιάμεσα, τα οποία θα αποτελούνται είτε από φρούτα ή από λαχανικά. Η υψηλή περιεκτικότητα σε λίπη, γιατί δεν είναι μόνο τα λίπη που βλέπουμε, υπάρχουν και κρυμμένα λίπη στα τρόφιμα, επηρεάζουν πάρα πολύ τα κύτταρά μας και γι' αυτό έχουν και μια δυσμενή επίδραση στην εξέλιξη του καρκίνου, του στήθους, του ορθού και προστάτη. Μειώνει λοιπόν την ικανότητα του νοσοποιητικού συστήματος, αυξάνει εκτός των άλλων τα επίπεδα ορισμένων ορμονών, προκαλεί και υψηλή έκρηση στο λεπτό έντερο χολικών οξέων που είναι απαραίτητα για τη βλέψη, απορρόφηση των λιπαρών. Επιπλέον, αυξάνει τα επίπεδα της τεστοστερόνης που, όπως είπαν οι γιατροί προηγουμένως, θα φέρνουμε σε χαμηλά επίπεδα και ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δούμε στα τρανς λιπαρά, τα οποία βρίσκονται σχεδόν σε όλα μας τα τρόφιμα. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω, θα σας πω μόνο ότι οι 3 φορές την εβδομάδα ψάρι, 3 με 4 φορές την εβδομάδα λαχανικά και όσπρια, είναι πάρα πολύ σημαντικοί δείκτες για να τροποποιήσουμε τη συσχέτιση μεταξύ ω3 και ω6, που ενώ ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει ότι πρέπει να είναι η σχέση τους 3,5 με 5, δυστυχώς η σχέση τους είναι περίπου 15. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, όταν κάνουμε το τεστ των λιπαρών οξέων ω3, ω6, βρίσκουμε και 25. Αυτό είναι πάρα πολύ καταστροφικό για την υγεία, γιατί αυξάνει τα επίπεδα της πλεκμονής. Η ανισορροπία αυτή. Είπαμε προηγουμένως για τους υδατάνθρακες, που και εδώ θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, διότι τα απλά ζάχαρα όπως η γλυκόζη, εκτός από τον κίνδυνο της εμφάνισης του ζαχαροδιαβήτη, ευνοεί την εμφάνιση του καρκίνου. Ο καρκίνος αρέσει πάρα πολύ να βρίσκεται σε ένα τέτοιο περιβάλλον, όπως επίσης και στο περιβάλλον του λίθους. Η πρωτεΐνη επίσης είναι απαραίτητη στη καλή διατροφή μας. Δεν είπε κανείς να μην τρώει ο άνθρωπος, αλλά δεν πρέπει να τρώει κάθε μέρα κρέας, κάθε μέρα τρόφιμα τα οποία έχουν πολλά συντηρητικά ή είναι πολύ υποθηκευμένα. Όσο πιο απλή είναι η τροφή σας, τόσο πιο καλά. Η διατροφή λοιπόν στην πρόληψη του καρκίνου είναι μεσογειακή, γιατί είναι καλύτερη. Όλοι έξω μιλάνε για τη μεσογειακή διατροφή, είναι αμαρτία εμείς που ζούμε στην Ελλάδα να μην τρώνε τη δική μας διατροφή. Η διατροφική παρέμβαση πρέπει να σχεδιάζεται εξατομικευμένα, ανάλογα με τις ιδιαίτερες ανάγκες και ποιο στάδιο περνάει ο καρκινοπαθής ή αυτός ο οποίος θέλει να κάνει πρόληψη. Ανταποκρίνεται απόλυτα στις ανάγκες του καθενός μας, μπορεί να προσαρμοστεί και θωρακίζει πάρα πολύ καλά το νοσοποιητικό μας σύστημα. Η πρόληψη λοιπόν είναι η καλύτερη θεραπεία. Προτιμήστε τη μεσογειακή διατροφή,
προτιμήστε τα βιολογικά και λιγότερα επεξεργασμένα προϊόντα, ελέγχετε τις ετικέτες των τροφίμων, αντικαταστείτε τη ζάχαρη με φυσικά γλυκαντικά και πολλά προϊόντα προσέξτε γιατί έχουν κρυμμένο αλάτι. Γιατί και το αλάτι υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που κατηγορούνται και αυτές για τον καρκίνο. Η πρόληψη λοιπόν είναι καλύτερη θεραπεία, γι' αυτό κόψτε το τσιγάρο, αυξήστε τη σωματική άσκηση, αυξήστε την πρόσληψη λαχανικών και φρούτων, μειώστε τα λιπαρά σας και πίνετε ελάχιστη ποσότητα κόκκινου κρασιού. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα χρήσιμα. Πριν δεχτούμε κάποιες ερωτήσεις ή σχόλια, θα ήθελα να αναφέρω ότι σήμερα θα μοιράσουμε 120 κουπόνια, θα έλεγα, με τα οποία κάποιες κυρίες, αν θέλουν, μπορούν να κάνουν δωρεάν μαστογραφία στη Βιοκλινική Θεσσαλονίκης. Βέβαια, θα πρέπει να πάρετε τηλέφωνο στα τηλέφωνα που έχει πάνω στην καρτούλα και αν έχετε και το βιβλιάριο του οποίου μαζί σας είναι ακόμα καλύτερα. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Ναι. Μ' ακούτε τώρα, Λοιπόν, θα ήθελα λίγο έτσι να πω δύο πράγματα σχετικά περισσότερο με την πρόληψη, γιατί ξέρω ότι πολλές γυναίκες εγκλωβίζεστε σε μερικά ζητήματα και συχνά μας ρωτάτε. Πρώτα απ' όλα για την ακτινοβολία του θωρακικού τυχώματος, είναι επιβαρυντική όταν συμβεί στο νεαρό της ηλικίας, στην εφηβεία και πιο νωρίς, λόγω λεφώματος ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Οπότε αργότερα ο κίνδυνος ανάπτυξης καρκίνου του μαστού όντως είναι πολύ αυξημένος. Δεν κινδυνεύετε τις αξονικές και τις μαγνητικές. Εντάξει. Μην φοβάστε από αυτό το πράγμα. Και συχνά λέτε ότι παίρνω ακτινοβολία γιατρέ, γιατί να το κάνω κτλ. Ένα. Το άλλο που θέλω να πω είναι για την νοικιστική μαστοπάθεια. Περισσότερες γυναίκες έχουν προβλήματα με κίστης και νοαδενόματα του μαστού. Είναι καλοήγητες καταστάσεις. Δεν είναι έρευος ανάπτυξης καρκίνου του μαστού. Ειδικά η μικροϊνοκιστική μαστοπάθεια, ποτέ. Η μεγαλοϊνοκιστική μαστοπάθεια, σε ορισμένες περιπτώσεις, ποιες είναι αυτές? Όταν μια κίστη εμφανίσει κάποια αιμάτωση σε έναν υπέροχο μαστού ή μια μαστογραφία ψηφιακή, εμφανίσει μια αιμάτωση του περιβλήματος, αυξημένη αγίωση. Όταν θα υπάρχει ένα μόρφωμα ενδοκιστικά μέσα ή θα έχει ένα αιματηρό περιεχόμενο. Όταν θα γίνει μια απότομη αύξηση μεγάλη της κίστης. Και όταν θα υπάρχει μετά από FNA βιοψία μια κυταρική ατυπία, τότε αυτό εδώ πέρα, αυτή η γυναίκα διατρέχει έναν αυξημένο κίνδυνο για να αναπτύξει καρκίνο του μαστού. Επίσης, στις άλλες όλες καταστάσεις, δεν σημαίνει ότι κάθε κίστη που βγάζει μια γυναίκα τη βγάζουν και σκάβουν το μαστό, 3 την ώρα. Επίσης, για τα αινοαδενόματα είναι καλοήγητες καταστάσεις. Δεν έχει αποδειχθεί ότι εξελίσσονται σε καρκίνο. Τι συμβαίνει όμως με τα αινοαδενόματα? Σε ένα 3 με 5% στην περιφέρεια των αινοαδενομάτων μπορεί να υπάρχει καρκίνος in situ. Και επειδή αυτό το ξέρουμε, είμαστε λίγο φυλακτικοί. Πότε βγαίνει ένα αινοαδένωμα? Όταν είναι πολύ μεγάλο, για αισθητικούς λόγους, ή συμβεί απότομα η αύξησή του, ή διαπιστώσουν στην περιφέρειά του κάποια αυξημένη αγγείωση. Μην θορυβήσετε εύκολα με τις κίστες, αλλά σίγουρα δεν πρέπει και να μιλείτε και να αφήνετε, ας πούμε, την παρακολούθησή σας ή την πρόληψη κλπ. Εντάξει, αυτά. Σε σχέση με τον καρκίνο του μαστού, δεν νομίζω να σκεφτεί, δεν υπάρχει κάτι. Κάποια προϊόντα που σταματάνε την έγκριση. Ναι. Υπάρχει διαφορά σε κάποια προϊόντα που σταματάνε την έγκριση του υδρότα από τα προϊόντα που απλά κάνουν την οσμή αυτού. Δεν μπαίνει αυτό στην παθογέννηση του καρκίνου του μαστού. Εάν έχει κάποια σχέση με την παθογέννηση κάποιας άλλης δερματικής κακοήθειας, και αυτό δεν το γνωρίζω, αλλά μπορεί εκεί ίσως. Με την καρκινογέννηση του μαστού δεν σχετίζεται. Δεν υπάρχει τρόπος για να σχετιστεί.
μπορεί να προκαλέσει αύξηση, μπορεί να προκαλέσει εμφάνιση λεμφαδένων φιλογνωμόδους όμως αιτιολογίας που είναι τελείως διαφορετική από τους λεμφαδένους του προκείμενου του μαστού. Βέβαια, πολλές γυναίκες τρέχουν φοβισμένες με ένα λεμφαδένο που ψάχνουν, που πιάνουν στη μασχάλη, αλλά καλά κάνουν μέχρι να το δει γιατρός. Ευχαριστώ. Δεν έχει να συμπληρώσω και εγώ κάτι, δεν έχει καμιά σχέση με τον καρκίνο του μαστού αυτό που είπατε. Η υδροτοπική αδένες, όπως και οι σηματογόνοι αδένες, είναι φυσιολογική αδένες, τα φυσιολογικά εξαρτήματα του δέρματος πρέπει να υπάρχουν. Πρέπει να γίνεται η εκροή του λάθος, είναι η χρήση αυτών των αποσμητικών και μάλιστα με τη χρήση αυτών γίνεται απόφραξη του εκφορητικού πόρου. Αυτά πρέπει να βγαίνουν προς τα έξω, καλός ή κακός. Έτσι μας γέννησε, έτσι μας έχει ο Θεός. Και η απόφραξη μπορεί να προκαλέσει καταστάσεις φαινομόνες που περιέγραψε προηγουμένως η κυρία Μπάκα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν οι γυναίκες οι οποίες έχουν παρουσιάσει καρκίνο της μήτρας ή κάποιο μόρφωμα είναι σε υψηλό κίνδυνο για να παρουσιάσουν και καρκίνο του μαστού. Ναι, όπως ανέφερα και πριν στην ομιλία μου, αυτό υπάρχει στο οικογενειακό ιστορικό, δηλαδή μια γυναίκα η οποία έχει αναπτύξει καρκίνο στον τράχυλο της μήτρας, τότε συνεπάγεται ότι υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για εμφάνιση καρκίνου του μαστού. Τα μορφώματα τα οποία αναφέρατε δεν παίζουν κανένα ρόλο, γιατί μορφώματα υπάρχουν πάρα πολλά, τα ημουνιώματα κτλ. Τα οποία είναι καλοήθειες παθήσεις της μήτρας. Ευχαριστώ. Επίσης, θα ήθελα να συμπληρώσω υπάρχει συσχέτιση, επειδή είπατε καρκίνο της μήτρας, με καρκίνο στον οθικό μητομαστό. Και μάλιστα αυτά τα γογονίδια τα οποία σας αναφέραμε, τα breast cancer A1, A2, όταν υπάρχει στο ιστορικό γυναίκα που έχει θετικό το γονίδιο αυτό, ή στο ιστορικό υπάρχει αδερφή, μητέρα, ίδια μητέρα, με γυναικολογικό καρκίνο, ειδικά των οθικών, αυτά τα γονίδια, ειδικά το ένα από τα δύο, δεν θυμάμαι ποιο από τα δύο, έχει σχέση και με καρκίνο οθικών, έχει συσχέτιση και με ανάπτυξη καρκίνου του μαστού. Οπότε στις περιπτώσεις αυτές τίθεται ένα μεγάλο θέμα της προφυλακτικής μαστεκτομής. Ναι, σήμερα κάνουμε προφυλακτική μαστεκτομή στις γυναίκες που έχουν θετικά γονίδια και μάλιστα σε ηλικία 18 με 20 ετών. Και έτσι τις απαλλάσσουμε από την εμφάνιση του καρκίνου και είμαστε σίγουροι, εφόσον έχουν το κογονίδιο, ότι θα αναπτύξουν την νόσο μετά τα 30. Να κάνω πάλι τον κακό. Λοιπόν, λίγο να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Συσχέτιση με τον τράχυλο και τη μήτρα με το μαστό δεν υπάρχει. Μπορεί να συμβεί μόνο στα πλαίσια συνδρόμου. Κάποιων συνδρόμων η ταυτόχρονη ή η ετερόχρονη εμφάνιση αυτών των καρκίνων που αυξάνει την πιθανότητα να εμφανιστούν είτε μαστός είτε μήτρα κτλ. Και σε συνδυασμό με άλλους καρκίνους. Αυτό που είπε ο κ. Κοσμίδης είναι το σωστό ότι στις οροθήκες όντως η συχνή εμφάνιση καρκίνου οθικών ή μαστού κτλ. Θα μπορούσε να σημαίνει να συσχετιστεί με κάποια οικογενειακή προδιάθεση ή κληρονομικότητα. Επομένως, αυξάνει την πιθανότητα ένας καρκίνος οθικών σε μια γυναίκα να εμφανίσει καρκίνο του μαστού ή στο περιβάλλον κτλ. Και επίσης, μια παράκληση που δεν είπαμε πιο νωρίς είναι ότι μια γυναίκα που χειρουργήθηκε για καρκίνο στον ένα το μαστό έχει μεγαλύτερη πιθανότητα σε σχέση με τον υπόλοιπο πληθυσμό να αναπτύξει καρκίνο του μαστού στον άλλο το μαστό. Δεύτερο πρωτοπαθές νεόπλασμα, όχι μετάσταση. Εντάξει. Αλλά η καρκίνη αυτή βασικά είναι σποραδική.